λογισμικών, στο υπολογιστή σου και να σου καταστρέψει διάφορα πράγματα. Να σου καθυστερήσει τον υπολογιστή και τα λοιπά. Τα επόμενα. Θα ήθελα να ρωτήσω τι διάφορες έχουν τα free antivirus με τα κανονικά και πόσο θα μας καλύψουν τα free antivirus. Τα free antivirus. Βαγγέλη. Λοιπόν, αν κάποιος δεν άκουσε την ερώτηση, να επαναλάβουμε απλώς ότι ο φίλος μας ρώτησε για τις διαφορές μεταξύ των δωρεάν antivirus που υπάρχουν. από το να έχουν υποκρίσει στην κοινωνία όταν τα φτιάχνουν και αυτά που σημαντικά τα παιδιά να κάνετε άνετα και να κάνετε ότι δεν θα τα μάλλον αν κάνετε το ίδιο παιδιά που δεν έχουν οτιδήποτε το ίντερνετ είναι τα πολύ διαφορετικό από τον καθημερινό μας κόσμο όπως μπορεί να μας συνδέσει κάτι στον δρόμο μπορεί να μας συνδέσει κάτι στο ίντερνετ. Έχετε κάνει like σε έναν άνθρωπο που δεν ξέρετε στο Facebook? Πόσες φορές κάνατε, συγγνώμη? Like σε έναν άνθρωπο που δεν ξέρετε στο Facebook. Like. Ωραία ερώτηση, πολύ ωραία ερώτηση. Ο νέας να βρίσκεται μαζί με τον μαθητή στη δημιουργία προφίλ του. Α, στη δημιουργία προφίλ. Όταν ξεκινάμε να φτιάξουμε δηλαδή ένα προφίλ, πιστεύετε ότι θα πρέπει να είναι και ο γονέας και ο μπαμπάς ή ενδεχομένως η μαμά μαζί σας? Απάντηση, κανείς? Λοιπόν, το να βοηθάς και να αγαπάς παιδιά μικρούς μεγάλους, χάρισμα είναι διαλεκτό που δεν υπάρχει σ' άλλους. Δεν έχει σχέση με την τωρινή, ας πούμε. Ωραία ερώτηση παρόλο. Είναι θέμα που μπορούμε να μιλάμε δύο ώρες γι' αυτό. Δεν είναι γι' αυτό. Λοιπόν, άρα εμείς απλά να σας πούμε. Δηλαδή, όχι τώρα, άσε με, πρέπει να τελειώσω την πίστα, είναι ο Μάριο, είναι το έτσι, είναι το αλλιώς. Λοιπόν, σε δεδομένη περίπτωση το να κλείσεις τον υπολογιστή, φαντάζομαι θεωρείται μια βίαιη κίνηση και όσο αφορά και το ίδιο το παιδί και την ψυχολογία του. Η αλήθεια είναι, ναι, επειδή θα σταθώ σε αυτό που είπε, που είπε ο φίλος μου το Λαχανιά, ναι. Ναι. Πόσο βίο μπορεί να είναι. Το βίο έχει και την έννοια του απότομου. Όταν έχεις βάλει ένα πλαίσιο, το οποίο... Λοιπόν, θέλω να ξέρετε πως εμείς ποτέ δεν θα τα δούμε. Και αν θες να έρθεις σε ΠΑΕ για μια ραγίνα πιούμε. Γεια και δυο!